Νομίζετε, αδέλφια μου, ότι όλα όσα συμβαίνουν σήμερα στην Ελλάδα και στην Κύπρο είναι τυχαία? Όλα όσα μεταδίδονται από τις τηλεοράσεις νομίζετε ότι είναι αυθόρμητα? Δεν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα σχέδιο υπονόμευσης των θεσμών του έθνους και στη συνέχεια υπονόμευση των φορέων τους? Δεν αντιλαμβάνεστε ότι το πρώτο βήμα είναι τα θεμέλια αυτού του πολιτισμού να έρθει η ώρα που θα τρανταχθούν, που οι πολίτες δεν θα εμπιστεύονται πλέον τους θεσμούς εξαιτίας δήθεν κάποιων σκανδάλων, τα οποία μεγαλοποιούνται κατά τέτοιων τρόπων απαράδεκτων, ώστε να δημιουργούν την εντύπωση ότι πάντες είναι διεφθαρμένοι σε αυτόν τον τόπο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας οδηγήσει σε έναν έντονο προβληματισμό για να δούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή τη μεθοδευμένη υπονόμευση των θεσμών. Γιατί όταν οι θεσμοί θα πάψουν να υπάρχουν, δεν θα υπάρχουν πλέον ερίσματα πάνω στα οποία θα μπορούσε κανείς πράγματι να στηρίξει την ενότητα του κοινωνικού μας ιστού. Και σήμερα λειτουργεί αυτή η συνείδηση του έθνους. Παρά το γεγονός ότι καταβάλλονται προσπάθειες, αυτή η συνείδηση να υποβαθμιστεί, να υποτιμηθεί, να περιφρονηθεί, να αποθηθεί στο περιθώριο. Γι' αυτό κάθε ένας ο οποίος τολμάει να μιλάει και να λέει αυτά που λέω εγώ εδώ απόψε, είναι στην μπούκα του κανονιού κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή τον έχουν βάλει στο στόχαστρο όλοι αυτοί οι οποίοι θίγονται από αυτά τα οποία λέμε, λες και λέμε βλασφημίες και δεν λέμε πράγματα τα οποία είναι χειροπιαστά και που βλέπουμε τον κίνδυνο ο οποίος έρχεται. Και προειδοποιούμε τα αδέλφια μας, προειδοποιούμε τους εαυτούς μας ότι πρέπει να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια να διασώσουμε τα στοιχεία της ταυτότητός μας. Σήμερα λοιπόν υπάρχει η αντίσταση και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι υπάρχει αυτή η αντίσταση. Δεν είναι πολλοί αυτοί που έχουν μηδήσει, που δηλαδή έχουν προδώσει κατά κάποιον τρόπο την ταυτότητά τους. Είναι πάρα πολλοί εκείνοι οι οποίοι μένουν αντιστασιακοί και κάνουν αντίσταση απέναντι σε αυτή την επίθεση, σε αυτή την επιθετικότητα η οποία παρατηρείται από την άλλη πλευρά. Αντίσταση μάλιστα υπάρχει σε κάθε τι που θίγει την ελληνικότητά μας, σε κάθε τι που θίγει τη θρησκευτικότητά μας, γιατί ελληνικότητα και θρησκευτικότητα πάνε μαζί. Ο λαός λοιπόν αποδεικνύεται ότι έχει ζωηρά αντανακλαστικά. Αντιδρά ενστικτωδώς μερικές φορές. Έχει την αίσθηση του κινδύνου και γι' αυτό προσπαθεί να διαφυλάξει τα βασικά στοιχεία της παράδοσης του. Και ποια είναι αυτά? Πρώτα είναι η θρησκεία του. Μας λένε, μα η γλώσσα μας δεν την καταλαβαίνει κανένας. Ας μην την καταλαβαίνει. Ας μάθει ελληνικά να καταλαβαίνει άμα θέλει. Και όχι αυτή την ευκολία που έχουμε εισαγάγει στο εμπόριο και στις επιχειρήσεις τα αγγλικά που είναι περισσότερα από τα ελληνικά. Κάποτε θα μετανοήσουμε για αυτά που κάνουμε, γιατί τα κάνουμε δήθεν χωρίς πολύ μεγάλη σκέψη. Η οικογένεια από το άλλο μέρος είναι και αυτό ένα στοιχείο της ταυτότητός μας. Η οικογένεια διασώζει τα ζώπηρά μας. Μέσα στην οικογένεια μαθαίνουμε, βλέπουμε για πρώτη φορά το φως του ήλιου, το γλυκό πρόσωπο της μάνας μας. Αυτή είναι η οποία μας παίρνει στην αγκαλιά της και από αυτήν μαθαίνουμε το σταυρό μας να κάνουμε, να αγαπάμε αυτό, να μην αγαπάμε το άλλο. Η μάνα μας κατευθύνει. Υπάρχει ωραιότερο πράγμα από την οικογένεια? Και όμως ερωτώ σήμερα, με τον τρόπο της ζωής μας τελικά, τα παιδιά μας μεγαλώνουν φυσιολογικά? Ο 21ος αιώνας που θα μας έφερνε τα χρυσά κουτάλια να τρώμε και να ευχαριστιόμαστε, τελικά μήπως είναι επιστροφή σε άλλους αιώνες παροχημένους και τελικά η ζωή μας έχει γίνει απάνθρωπη? Η πατρίδα μας από το άλλο μέρος δεν είναι ένα στοιχείο της ταυτότητός μας? Εδώ υπάρχουν περιπτώσεις που ντρέπεται κανένας να πει λόγο για την πατρίδα του. Πού? Εδώ στην Ελλάδα, δεν ξέρω στην Κύπρο τι γίνεται, αλλά μας λιδωρούν άμα πούμε για πατρίδα και αμέσως έχουν ας πούμε και τη σημαία θρησκεία, πατρίδα, οικογένεια, χουντικό λέει σύνθημα. Τι λέτε μωρέ? Μα είναι λογικά πράγματα αυτά τελικά ή είναι συνθήματα
τα οποία επίτηδες επινοούνται προκειμένου να τρομοκρατήσουν τον κόσμο, να μην μιλάει για αυτά, διότι δήθεν όποιος μιλάει είναι καθυστερημένος, είναι οπισθοδρομικός, είναι άνθρωπος που δεν συμβαδίζει με την εποχή του. Άμα μιλήσεις εναντίον των σιωνιστών και των σιωνιστικών εγκλημάτων, σε βαφτίζουνε αντισημίτη. Σου λέει έχεις αντισημιτισμό. Μα εγώ δεν μιλάω για τους Εβραίους, μιλάω για του σιωνισμού τα εγκλήματα. Την υπεράσπιση της πατρίδος την μεταφράζουν σε εθνικισμό, δηλαδή σε φονταμενταλισμό, δηλαδή σε φανατισμό. Την ανάγκη αποτροπής δημιουργίας μειονοτήτων στη χώρα, οι οποίες θα δρουν καταλυτικά κατά της ενότητος του λαού μας, την ονομάζουν ρατσισμό. Και αυτό λοιπόν για να αποθαρρύνουν τους αγωνιζόμενους για τη διατήρηση της εθνικής μας πραγματικά ταυτότητας. Και βέβαια στην προσπάθειά τους αυτή πλήττουν όποιον είναι εμπόδιο στα σχέδια αυτά. Τα πρώτα την Εκκλησία, την οποία θέλουν στο περιθώριο της δημόσιας κοινωνικής ζωής. Παραδείγματος χάριν, αναγνωρίζουν στην Εκκλησία το ευρύ κοινωνικό της έργο ως παραπλήρωμα της κρατικής πρόνοιας, αλλά όχι και το δικαίωμά της να έχει λόγον, να προβάλλει το λόγο της, να ομιλεί και να καταθέτει την άποψή της. Αυτό ενοχλεί και γι' αυτό πρέπει να λείψει. Έτσι λοιπόν ένα στοιχείο της ταυτότητός μας πρέπει να αποδυναμωθεί και στη συνέχεια να απορριφθεί. Θα τελειώσω με αυτό που άκουσα πριν από λίγο να ερμηνεύει η χοροδία από το λόγο του Γιώργου Σεφέρη. Είμαστε συνηθισμένοι να στοχαζόμαστε το Ιησούς Χριστός νικά. Το ακούσατε κι εσείς, το άκουσα κι εγώ. Είναι το βασικό στοιχείο της ταυτότητός μας. Αυτό αν κρατήσουμε δεν θα χάσουμε ποτέ και η ταυτότητά μας θα γίνει για μας η ουριοδρόμηση για την πορεία μας προς την αληθινή πρόοδο και προς την ουσιαστική μας επιβίωση. Χριστός Ανέστη, ο Θεός να είναι μαζί σας.